za budućnost potomaka. Dobrodošli na zadužbinarski koncert.
Dame e Gospodo. Αγαπητοί οικοδεσπότες, Dragi domaćini, κυρίες και κύριοι, dame i gospodo, αγαπητοί φίλοι. dragi prijatelji. Εκ μέρους του Μουσικού Σχολείου Κέρκυρας, του οποίου έχω την τιμή και τη χαρά να είμαι διευθύντρια, U ime Krfske muzičke škole, muzičke škole sa Krfa, a čast mi je da sam direktor ove škole, και του Γυμνασίου και Λυκείου Κασιόπης Κέρκυρας, το οποίο εκπροσωπείται από τον διευθυντή του, τον κύριο Ζεργόπουλο Κωνσταντίνο, i srednje škole Kasiopi, koju danas predstavlja direktor gospodin Zervopulos Konstantinos. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και την εξαιρετική φιλοξενία που μας παρέχετε αυτές τις μέρες στο Βελιγράδι. Srdačno vam se zahvaljujem na izvanrednom gostoprimstvu koje nam pružate ovih dana u Beogradu, Την ιστορική πρωτεύουσα της ένδοξης χώρας σας. u istorijskom glavnom gradu vaše slavne zemlje. Amen.
ο Πατριάρχης Πορφύριος, που είναι πολύ πολύ αγαπητός. I znamo da iza svega toga stoji srpska patrijaršija i njegova svetost srpski gospodin Porfirije, koji je mnogo voljen. Θα θέλαμε να δώσουμε στον αγαπητό μας πατέρα Βλαντίμιο αυτό το δώρο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ σε όλους τους Έλληνες που έχουν έρθει εδώ απόψε, από την Κέρκυρα και από παντού. Καλώς ορίσατε στο Βελιγράδι, καλά να περάσετε και σας δίνω ευλογία του Θεού. Να είστε καλά.